Κοίτα πως είναι. Παρακά μοντελάκι, Είσαι πολύ φετίδε. Για πες και ένα τραγούδι. Κάγκουδα. Και έχω πονέσει για αυτή, όλα τα δίνω, έχω πονέσει για αυτή. Και χορευτικό. Δεν χορεύει ρε στο το κλιπ έτσι. Τι κάνουμε τώρα, με τραβάς κάμερα. Ναι. Το άμυλα. Ναι. Περίμενε. Όχι, κάτω από εκεί, δεν με χάσει. Όχι. Φοβάμαι, το σκοτάδι. Όχι έτσι ρε μαλάκι. Λοιπόν, Όχι και... έτσι. Έλα. Κοράτσι! Βράδια ξενυχτάω και έχω πονέσει όλα τα δίνω και έχω πονέσει έχω πονέσει είναι λιώμα, έχω χαρίσει η καρδιά Θα έκαμε τρίχα, κοίτα. Σώμα, ναι, σήκω. Μαζί. Έχω πονέσει. Είμαι λιώμα. Όλα τα δίνω. Έχω χαρίσει για γη και σώμα και έχω πονέσει για αυτή.